Και αφού έκατσε σκόνη από τις ανακοινώσεις των νέων καρτών γραφικών της AMD, έφτασε σιγά σιγά η ώρα να αρχίσουμε να τις ανακαλύπτουμε. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπει τα Unboxholics και αυτή είναι η ολοκαίνουργια R7 370 Gaming 4G της MSI. Μια κάρτα γραφικών που αποτελεί τη mid-range πρόταση της φρέσκιας 300 σειράς της AMD. Για να είμαι ξεκάθαρος, από την αρχή του βίντεο θα πρέπει να αναφέρω πως η εν λόγω σειρά καρτών αποτελεί rebranding της σειράς 200 της εταιρείας. Αυτό σημαίνει ότι πρακτικά έχουμε να κάνουμε με αλλαγή του ονόματος των καρτών και όχι με νέα chips. Βέβαια, για επικοινωνιακούς λόγους η AMD άλλαξε και τα ονόματα των GPU και έτσι στην περίπτωση της R7 370 ουσιαστικά έχουμε το Pitcairn chip που βλέπουμε από την 7850 κιόλας, το είδαμε στην R7 270 και τώρα το συναντάμε ως Trinidad. Τα σχόλια για τη συγκεκριμένη πολιτική της AMD θα τα αφήσω σε εσάς, μιας και εγώ σήμερα είμαι εδώ για να δείξω την κάρτα της MSI. Όπως και όλα τα προϊόντα της gaming σειράς της MSI, έτσι και εδώ έχουμε να κάνουμε με μια όμορφη συσκευασία στους γνωστούς μαύρους και κόκκινους συνδυασμούς της εταιρείας. Εντός του κουτιού υπάρχει ένας φάκελος με μερικά διαφημιστικά φυλάδια, ένα CD με το software και ένας αντάπτορας από VGA σε DVI. Πιο κάτω, με ασφάλεια τοποθετημένη, βρίσκω την κάρτα γραφικών μέσα στην αντιστατική της σακούλα. Η R7 370 της MSI εμφανισιακά δεν διαφέρει εξαιρετικά από τις υλοποιήσεις της εταιρείας για την 900 σειρά της Nvidia. Χρησιμοποιεί πάνω κάτω το ίδιο aggressive σχεδιασμό με τις κόκκινες πινελιές από εδώ και από εκεί. Αυτό από το οποίο πρέπει να ξεκινήσω είναι σίγουρα το σύστημα ψήξης της κάρτας, το αναβαθμισμένο Twin Frozer V. Το εν λόγω σύστημα αποτελείται από δύο Tor-X ανεμιστήρες των 9,5 εκατοστών, οι οποίοι περιλαμβάνουν δύο ειδών πτερίγια, τόσο για την αποστολή περισσότερης ποσότητας αέρα προς το heatsink, όσο και για τη σωστή διασκόρπιση πάνω σε αυτό. Το μεγάλο heatsink της MSI επικοινωνεί με τους Super Pipes, όπως χαρακτηριστικά τους ονομάζει η εταιρεία, των 8 χιλιοστών, οι οποίοι αφαιρούν αποτελεσματικά τη θερμότητα από την GPU. Η MSI λέει πως αυτό το σύστημα το δούλευε 18 μήνες και από τις δικές μας δοκιμές έχω την εντύπωση πως δεν ξόδεψαν άδικα 1,5 χρόνο στο σχεδιασμό, μιας και όντως το νέο σύστημα ψήξης είναι ένα από τα πιο αθόρυβα και πιο αποτελεσματικά που έχω δει τα τελευταία χρόνια σε αυτή την κατηγορία. Η μεγαλύτερη θερμοκρασία που είδα στις δοκιμές μας ήταν 71 βαθμούς Κελσίου σε full load και δεν πρέπει να ξεχνάμε πως είμαστε και μέσα στο κατακαλό καιρό. Για την ιστορία, εδώ υπάρχει και ένα LED λογότυπο της MSI που μπορεί να δεχθεί διάφορες αλλαγές ως προς τον τρόπο φωτισμού. Η κάρτα στις διαστάσεις της αποτελείται από 258 χιλιοστά στο ύψος, 138 χιλιοστά στο πλάτος και 37 χιλιοστά στο ύψος, ή αλλιώς δύο slots στη motherboard. Το βάρος της βρίσκεται στα 632 γραμμάρια. Τροφοδοτείται με ρεύμα μέσω ενός μόνο εξάπινου καλωδίου, με τις ενεργειακές της ανάγκες από το τροφοδοτικό να μην ξεπερνούν τα 110 W. Νούμερο ιδιαίτερα ικανοποιητικό, θα έλεγα. Στα της συνδεσμολογίας έχουμε DVI-D, DVI-I, μία HDMI και μία DisplayPort. Υποστηρίζονται μέχρι 3 οθόνες, η επικοινωνία με τη motherboard γίνεται μέσω PCI Express 3 διάβλου, ενώ αναμενόμενα υπάρχει και υποστήριξη για crossfire διάταξη. Στον εσωτερικό της κόσμου, η R7 370 Gaming 4G της MSI τρέχει όπως προείπαμε το γνωστό chip των 28 νανομέτρων και των 2,8 δισεκατομμυρίων τρανζίστορ. Έχουμε 4 GB GDDR5 μνήμης χρονισμένη στα 5600 MHz, 5700 MHz με το overclock, με memory bus στα 256 bit και bandwidth 179,2 GB το δευτερόλεπτο. Το ρολόι του πυρήνα χρονίζεται στα 1070 MHz με το boost, ενώ χωρίς αυτό βρίσκεται στα 1020 MHz την ώρα που το ρολόι της μνήμης φτάνει έως και τα 1450 MHz με data rate 5,6 Gbps. Στα υπόλοιπα νούμερα έχουμε 32 ROPs, 64 texture units, 1024 stream processors, καθώς και 29,6 GPixel το δευτερόλεπτο στο pixel fill rate. Στα των APIs τώρα, η κάρτα υποστηρίζει τα πρωτόκολλα DirectX 12, OpenGL 4.5, Mantle και άλλα. Ενώ δεν πρέπει να ξεχάσω και τα όμορφα software καλούδια της MSI όπως το Gaming App, το Predator κτλ. Δυστυχώς η R7 370 δεν υποστηρίζει το FreeSync, πράγμα που θα αναλύσω στις επόμενες κάρτες που θα έρθουν στο στούντιο, αλλά τουλάχιστον έρχεται με υποστήριξη του Frame Rate Target Control, ένα εξαιρετικό χαρακτηριστικό για την απόδοση των παιχνιδιών. Στις δοκιμές μου τώρα είδα ακριβώς αυτό που περίμενα, μιας και υπήρξα κάτοχος της 7850 στο παρελθόν. Η R7 370 μπορεί να παρέχει τα βασικά όσον αφορά την απόδοση στα παιχνίδια. Οριακά και με λίγο overclocking μπορεί άνετα να φτάσει τα 30 FPS σε 1080p αναλύσεις στα περισσότερα παιχνίδια εκεί έξω. Ωστόσο, είναι μια κάρτα που στα τελευταία απαιτητικά παιχνίδια, όπως το GTA 5 ή το The Witcher 3, σε high settings θα ζοριστεί πολύ για να αγγίξει τα 30 FPS. Πράγμα που σημαίνει ότι το medium θα είναι το επίπεδο γραφικών που θα πρέπει να περιμένετε στα μελλοντικά παιχνίδια.
MSI R7 370 Gaming 4G θα κυκλοφορήσει μέσα στις επόμενες εβδομάδες στην ελληνική αγορά σε τιμή που θα βρίσκεται κοντά στα 200 ευρώ. Πρόκειται για μια εξαιρετική υλοποίηση από την MSI που υπόσχεται καλή και ήσυχη ψήξη μέσω ενός πραγματικά πολύ καλοφτιαγμένου συστήματος, αρκετή ευελιξία στο overclocking και με εφαρμογές της ίδιας που σίγουρα βελτιώνουν την εμπειρία. Δεν βλέπω την ώρα να πιάσω στα χέρια μου τις υπόλοιπες υλοποιήσεις της MSI για τα μεγαλύτερα αδέρφια της 370 καθώς και για τις πραγματικά νέες Fury κάρτες της AMD. Εννοείται πως θα προσπαθήσουμε να έχουμε όλη τη νέα γκάμα της AMD εδώ στους Unboxholics. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.